Σας έπιασα. Βλέπετε το βίντεο μου, Και εσύ που γράφεις τώρα στα comment τι μαλακία είναι αυτή, δεν το έχεις δει ακόμα, οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Ok guys, ξεκινάμε. Σε αυτό το παιχνίδι θα σας γράφω κάτω στο description, στην περιγραφή, πώς λέγεται. Και να πάτε στο Play Store να το ψάξετε. Πάμε να ξεκινήσουμε. Δεν λέγεται έτσι όπως το βλέπετε εδώ πέρα. Όπως βλέπετε πάνω το top μου είναι 27. Αλλά κάποιος YouTuber, δεν θέλω να θίξω να πω ονόματα και τέτοια, είχε πει πως όποιος περάσει το top του, το record του, να του γράψει κάτω στα comment. Λοιπόν θα πάω να το κάνω. Anyway, πάμε να ξεκινήσουμε. Βασικά έχουμε ξεκινήσει. Με αυτά με τα συν που βλέπετε, παίρνεις συν μία μπάλα ουσιαστικά. Δηλαδή όταν το πετυχαίνεις, παίρνεις συν μία μπάλα στις βολές σου. Θα το δείτε, να το πήρα τώρα. Έχω 7 μπάλες που λέει επί 7. Καλό είναι να πετυχαίνουμε και τα ελαττήρια, γιατί τα οθεί τις μπάλες με δύναμη. Αυτό το κάθετο το κόκκινο είναι, δεν ξέρω για όσους ξέρετε, το Candy Crush. Δεξάδα, χάσαμε. Ξέρετε γιατί ήρθε το κυβάκι κάτω. Γεια σας παιδιά, like γιατί με βοηθάει. Subscribe, comment όσους θέλετε. Και θα σας έχω κάτω στο description στην περιγραφή. Το όνομα όπως λέγεται το συγκεκριμένο game, να το κατεβάσετε. YOLO swag, μαλακίες λέω τώρα. Γεια σας guys, τι κάνετε, τι λέω. τι είπα μόλις τώρα. Άντε γεια σας guys.